μωρή. Έλα μωρή τρέλα. Την καρδούλα. Την καρδούλα. Πω καλά έχει μπει thumbnail έχετε γίνει. Είναι από 3 εβδομάδες δεν ήταν έτσι σίγουρα. Λάση σε βλέπω. Yeah. We have a famous guy here. Α, όλοι μαζί. Έτσι, ευχαριστούμε. Δεν θέλω εγώ, δεν πρέπει να αρέσουν φωτογραφίες. Το κατάλαβα. I've been watching the vlogs recently. Τα βράδια εσένα βλέπω. Παπαράτσι. Καλά θα μπεις. Thumbnail θα μπεις. Σου έχω πει από πριν και εδώ μια μπεις έτσι. We're on the vlog right now. We're vlogging. Yes we are. Μπράβο, κοίταξε. Eat it. Eat it. Yeah, eat it Δεν for the vlog. κινδυνεύω λέει να πάω τώρα. Πήρα. Εδώ ρε. Θα με μυρίσεις. You don't race me. Έλα πάλι. Δεν βγάζει πάντα. Πες γεια. Σε βλέπει κόσμο. Πες γεια. Θα βγούμε. Πάμε Κυριακό! Μπράβο φίλε! Πάτα μωρή κουράδα! Μπράβο! Είδα το μωρή! Το λέμε! Δώσ' το ρε! Πάμε φίλε! Γκάτια! Πάμε Νίκο! Μπράβο ρε φίλε! Πάμε! Μπράβο ρε Νίκο! Έλα ρε μαλάκα! Μπράβο φίλε! Ας τα φρένα ρε! Πάμε! Μπράβο φίλε! Μπράβο! Στα μακριά! Χαλάρω στα χέρια σου! Μπράβο! Yeah! Κόστε ρε! Μπράβο ρε! Πάμε! Yeah! Μπράβο ρε παπάς! Μπράβο! Πάμε! Μπράβο! Πάμε πετάλια! Μπράβο ρε! Μπράβο ρε Καμαβίκη! Έλα ρε φίλε! Έλα! Μπράβο Οδυσσέα! Μπράβο! Πάμε Χατζη! Πάμε! Πάμε φίλε! Ω μαλάκα! Μπράβο Ζώτο! Ναι ρε! Μπράβο Μουστάκα! Κάτι τράβαγα τώρα, δεν πέρασε κανείς ποτέ. Τράβα εμένα. Τι θες να πεις? Βλάση τι είσαι να πεις αυτά? Να φάγα λίγο σκόνη παραπάνω, αλλά... Επιβάλλεται, δεν γίνεται. Σαν θρόμο. Είναι καλοκαιρινός ο αγώνας. Πολύ ταχύτητα όμως, πολύ γκάζι. Πολύ γρήγορος. Έτσι. Άμα μπορείς. Έπεσε! Μπράβο Νίκο! Ναι! Πάμε φωτιά! Κάτω το μπουρδέλιο! Πού πας χωρίς ρόπα ρε πούστη! Άιντε! Έλα Μάριε! Πάμε Λαϊάνο! Μαλάκα! Πάμε φωτιά! Yeah, boy. Δώσε Μπράβο! Ναι ρε Φίλιππε, ναι! Πάμε φίλε! Πόπο πλάγια
μαλάκα. Μπράβο, Άρη! Μπράβο, και Μαυρίκη. Πάμε, φίλε! Πάμε, ναι, ρε! Πάμε, Τζονί! Ναι, ρε, ναι! Όχι. Ναι, ρε! Πόπο, μαλάκα! Πάμε! Αυτός είναι, αυτός είναι. Πήγαινε,